να το βγάλω θα μημανώσει. Τα παιδάκια που θα λάβουν μέρος. Εδώ πέρα υπάρχουν πιατάκια, μέσα στο πιατάκι υπάρχει ένα λουκούμι. Για να πάρετε το λουκούμι πρέπει να φυσήξετε για να δείτε σε ποιο σημείο ακριβώς είναι, το λουκούμι για να το πάρετε. Θα φυσήξετε, να δείτε το λουκούμι για να το πάρετε. Με το σώμα, χωρίς χέρια, με το σώμα. Τα χέρια πίσω. 1, 2, 3. Μπράβο. Κάτω, κάτω. Σαμποτάζε. Εδώ έχει, εδώ. Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτό. Συνεχίζουμε και πάμε στα δυσκολότερα. Λοιπόν. Παιδάκια, δέστε το παράδειγμα πώς είναι. Παιδάκια, ακούστε με, δέστε πρώτα λίγο πώς είναι. Θα ταΐσει τον άλλον. Και φυσικά δεν θα βρει το σώμα και θα το γεμίζει. Δεν βλέπουμε όμως, με κλειστά τα μάτια. Ναι, βλέπεις. Έλα, τώρα παίξουμε τα γιόρτια το πάρτι και ρίξε με τα γιόρτια όλα στην άμμο με τα χέρια. Τώρα, 2 καζάνια απέναντί μου και 2 καζάνια εδώ. Είναι το τελευταίο παιχνίδι. Εκτιμώ ότι θα είναι και το καλύτερο. Να έχουν κάποια απόσταση στα καζάνια. Αυτό, απέναντι. Μπράβο. Τα παιδάκια τώρα έχουν τα
τα ποτήρια και τα μπροστοδί. Παιδάκια, ακούστε με λίγο, μην ξεκινήσετε. Περιμένετε, όταν θα δώσω το ok, θα προσπαθεί το ένα παιδάκι να ρίξει νερό στο άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Φτάνει τώρα. Λοιπόν, παιδιά, όλοι να πάτε να αλλάξετε τώρα, έχει κρύο, προσοχή το μικρό.